Κάνουμε επίσης ραδιοφωνική εκπομπή. Κάθε Κυριακή, 12 με 2, από το ράδιο Κρήτες στους 102,3, με τίτλο «Κρητικοί χαιρετισμοί στη Μακεδονία». Και μέσα της ραδιοφωνικής εκπομπής παρουσιάζουμε τα ήθη και τα έθιμα της Κρήτης και ό,τι λέγεται κρητική παράδοση. Έχουμε μετά τη γιορτή της Οικουδιάς που κάνουμε στις αρχές του Νοεμβρίου σε συνεργασία με το 3ο Δημοτικό Διαμέρισμα στην Άνω Πόλη, στους κήπους του Πασά. Έχουμε ρακοκάζανο, στράφυλα, τα σταφύλια. Βγάζουμε τσικουδιά ίσα-ίσα για να περάσει, να κεραστούν όλα τα μέλη, όλοι οι φίλοι. Έλα, ανάθεμάσαι για καρδιά. Γεια σου, Διαμαντή. Ανάθεμάσαι για καρδιά κι αν δεν με κουζουλάνεις. Όπα, κι αν δεν με κουζουλάνεις, μα ανάθεμάσαι για καρδιά κι αν δεν με κουζουλάνεις. Έλα κι αν δεν με κουζουλάνεις και μια ζωή στις αγάπες μου παρανομίες κάνεις. Είναι πολλοί που κάνουνε καιρό και δεν καπούνε. Καιρό και δεν καπούνε. Είναι πολλοί που κάνουνε καιρό και δεν καπούνε. Μα εγώ μιαν ώρα τους 7 να χάσω τι λυπούμε. Όπα, τα μάτια μόνο δεν θωρούν, έχουνε κι άλλη χρήση. Έχουνε κι άλλη χρήση. Τα μάτια μόνο δεν θωρούν, Έχουνε κι άλλη χρήση. Μιλούν εκεί που δεν μπορεί το στόμα να μιλήσει. Άντες, αμάν. Η Κρήτη πάντα διαφορά θα έχει απ' τους άλλους τόπους. Για όπα. Έχει από τους άλλους τόπους για Κρήτη πάντα διαφορά Θα έχει απ' τους άλλους τόπους. Γιατί έχει αντάρτικη καρδιά και κουζλούς ανθρώπους. Το χοροδιακό τμήμα του Συλλόγου συναντιέται κάθε Τετάρτη για να τραγουδήσει τα ριζίτικα τραγούδια. Τραγούδια επιτραπέζια, δημοτικά, που τραγουδιόταν από άντρες χωρίς συνοδεία οργάνων στη Δυτική Κρήτη και έχουν κυρίως ηρωικό λόγο, υμνώντας τα κατορθώματα και τους αγώνες. Οι Κρήτες που τα τραγουδούν μένουν στους πρόποδες των Λευκών Ωραίων. Λέγονται ριζίτες, στα ριζά του βουνού. Κι έτσι πήραν και το όνομα αυτό τα τραγούδια. Ωραία, καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Να πάμε και ένα ριζίτικο. Πάμε. 1, 2, 3. Αγρίμια κι αγριμάκια μου, αγρίμια κι αγριμάκια μου, λαφιά, λαφιά μου με περωμένα, να με πρωμένα πεστέ.
Η χοροδία μας αυτή τη στιγμή απαριθμεί περίπου στα 30-35 μέλη, άντρες και γυναίκες. Σε αυτό κάνουμε μια πρωτοπορία, επειδή οι χοροδίες πάντα οι κριτικές περιλαμβάνονται μόνο από άτομα ανδρών. Εμείς έχουμε βάλει και γυναικείες φωνές, διότι η γυναικεία φωνή δίνει μια άλλη νότα στο τραγούδι το ριζίτικο. Το ριζίτικο τραγούδι εδώ και πολλά χρόνια, εδώ και πολλούς αιώνες, είναι στην Κρήτη. Δίνει τον πόθο, τον καημό, την αγάπη του κάθε κριτικού ανθρώπου ή άντρα ή γυναίκα και εκδηλώνει με αυτό τα αισθήματά του, τα οποία περικλίνουν όλο τον κόσμο. Το Νοέμβριο του 2009, με πρωτοβουλία των Αγριμιών και 8 ακόμα σωματείων, ιδρύθηκε η Ένωση Κριτικών Συλλόγων Μακεδονίας. Την αποτελούν οι σύλλογοι Ωρεοκάστρου, Πιερίας η Σταυραετή, Γενιτσών Νίκος Ξυλούρης, Κιλκής το Αγρίμι και Κριτικών Ενώσεων Νομών η Μαθίας, Κοζάνης, Φλόρινας και φυσικά τα Γρίμια. Επίσης θα ήθελα να πω το εξής: με δικιά μου πρωτοβουλία της Πρόεδρου και του Διοικητικού Συμβουλίου, το όνειρό μας είναι να αποκτήσουμε μία αίθουσα η οποία να είναι μεγαλύτερη από αυτή, να αγοράσουμε δηλαδή σιγά σιγά με διάφορες, και θα ήθελα τη βοήθειά τους. Τον αριθμό λογαριασμού αυτή τη στιγμή δεν τον κρατάω. Με 5 ευρώ και 10 ευρώ μπορούμε επιτέλους το όνειρό μας, το όνειρο το δικό μου επί 12 χρόνια που είμαι στο διοικητικό τώρα, να γίνει πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ το κανάλι σας και σε εσάς που ήρθατε σήμερα μαζί μας για να προβάλλετε το σύλλογό μας. Δασκάλα να μου μαθαίνεις του χωρού τα όμορφα τα
μαζεύουμε υλικό να ξεκινήσουμε ένα περιοδικό ή μια εφημερίδα, ένα έντυπο, με όλες τις δραστηριότητες του Συλλόγου. Το έχουμε στα σκαριά, το δουλεύουμε και βλέπουμε πώς θα πάει, θα το εκδώσουμε. Δεν έχουν νιώσει το τι είναι η Κρήτη, το τι είναι η κρητική παράδοση, το τι είναι η κρητική κουζίνα ιδιαίτερα, η κρητική αγάπη, η κρητική φιλοξενία, έχουν μια πολύ καλή ευκαιρία να έρθουν εδώ όπου εδρεύουμε, Οδυσσέως 29, να το αισθανθούν και να το καταλάβουν καλά μες στην καρδιά τους. Πιστεύω και εσείς να το έχετε νιώσει. Βλέπετε ότι ό,τι γίνεται είναι αυθόρμητο, είναι πηγαίο, είναι μέσα από την καρδιά του κάθε κριτικού, ο οποίος έχει αισθήματα, έχει πολύ μεγάλη αγάπη, ιδιαίτερα για την πατρίδα του την ιδιαίτερη, αλλά και για την Ελλάδα, την πατρίδα μας. Και μάλιστα οι Κρήτες έχουν μια πολύ μεγάλη σχέση με την Μακεδονία μας. Πάντοτε οι Κρήτες, σε οποιοδήποτε αγώνες απελευθερωτικούς ή μη, έχουν βοηθήσει με το αίμα τους ιδιαίτερα να βοηθηθεί αυτή η περιοχή που είναι, ας το πούμε, μεθόριος. Στους στόχους του Σωματείου είναι η αδελφοποίησή του με το Σύλλογο Κριτικών το Αρκάδι στις Βρυξέλλες και με τον Πολιτιστικό Σύλλογο στις Αρχάνες Ηρακλείου. Ο Σύλλογος βεβαίως υπάρχει εδώ, στην Οδυσσέως 29. Καλούμε όλα τα μέλη και τους φίλους, όσους αγαπούν την κριτική παράδοση και την κριτική μουσική. Και μάλιστα είναι πάρα πολλοί και το δείχνουν και τα χορευτικά, τα τμήματα κάθε Κυριακή, που δεν έρχονται μόνο κριτικοί, έρχονται και μη κριτικοί που θέλουν να μάθουν να χορεύουν κριτικά. Τους αρέσει τα ήθη και τα έθιμά μας, τους αρέσει η κουλτούρα μας, η τρέλα μας, η κουζουλάδα μας, όπως θέλετε τα λέτε. Και είναι ευχαριστημένοι.
Στη Θεσσαλονίκη, με χάρη και με λεβεντιά, του γέλαγε η τύχη. Μα μια ξανθιά Σαλονικιά, που την αγαπούσε, σταλιά δεν τον αγάπαγε και τον περιφρονούσε. Εγώ είμαι από πειρατική γενιά, τσικρίτης με σκοπέλι, και θα σε κλέψω μια βραδιά, αστραφτερό μου αστέρι. Και κολυμπάρι, να ξέρεις ότι κάθε παλικάρι θέλει να δοκιμάσει μια ρακή κάθε γιορτή και Κυριακή. Μα και σε κάθε γλέντι κριτικό αυτό θα είναι το ποτό, ώσπου το γλέντι να ανάψει και το πελεκούδι να το κάψει, με μαντινάδες και χορό σε κριτικό επαναστατικό ρυθμό. Θα ήθελα να καλέσω τα αδέρφια μας, τους κριτικούς που βρίσκονται εδώ στη Θεσσαλονίκη και μάλιστα από ό,τι ξέρω είναι 45.000. Θα ήθελα λοιπόν αυτοί όλοι να έρθουν, όχι όλοι, όσο μπορούν, να φέρουν τα παιδιά τους, να μάθουν κριτικούς χορούς, κριτική λύρα όπως έχουμε εδώ μέσα και να νιώσουμε επιτέλους ότι βρισκόμαστε στην πατρίδα μας, στην Κρήτη. Και με αυτόν τον τρόπο και εμείς θέλουμε να βάλουμε ένα λίθο μικρό σε αυτό το οποίο είναι ο πολιτισμός, σε αυτό το οποίο λέγεται πολιτιστική παράδοση γενικότερα της Ελλάδος και της περιοχής στην οποία δραστηριοποιούμαστε. Εδώ είναι το παρεάκι μας, είναι το χορευτικό μας. Κάθε Κυριακή απόγευμα από τις 5 με 6 είναι το παιδικό χορευτικό. 6 με 7 είναι η αρχαρή, 7 με 8 η προχωρημένη και 8 με 9 είναι το χορευτικό που βλέπετε. Βέβαια λείπουν μερικοί, δεν πειράζει, το παρεάκι είναι μικρό αλλά καλό. Περνάμε πάρα πολύ ωραία, θα σας το πούνε και τα παιδιά. Στην υγειά σας, εύχομαι να γνωριστούμε.
Κάπως έτσι καταγράφονται η δραστηριότητα, η ιστορία, η διάθεση και οι προοπτικές του Λαογραφικού Συλλόγου Κρητών Θεσσαλονίκη στα Γρήμια. Ενός συλλόγου που με το πρώτο καλωσόρισμα σε κάνει να νιώθεις ότι είσαι μέλος της παρέας από παλιά. Θεέ μου, να μην τη δίνεις βάσανα ούτε και άλλα πάθη, γιατί η γυναίκα σαν κι αυτή είναι δικά σου λάθη. Τα φάρμακα και οι γιατροί τους ασθενείς γιατρεύουν, καρδιές με χωρισμού πληγές, άλλους γιατρούς γυρεύουν. Έφυγες, δεν μ' ρώτησες εγώ πώς θα περάσω αυτό το δύσκολο καιρό μέχρι να σου ξεχάσω. Όσο και να είσαι πλούσια, όσα λεφτά και να έχεις, αν δεν τον πάρεις κριτικό, όλα χαμένα τα έχεις.